ποιητές πάντα έτσι με την ευαισθησία που τους διακρίνει, βλέπουν τα πράγματα πάντα έτσι από μια άλλη οπτική γωνία και μας βοηθούν και εμάς. Εκείνα που θα λέγαμε εμείς με πολλές σελίδες και με πολλές λέξεις, οι ποιητές τα λένε με λίγα λόγια, με λίγες λέξεις και πετυχαίνουν το στόχο τους. Ευχαριστούμε πολύ κυρία Καμαφιώτου. Θα δούμε και τα παιδιά ότι έχουν παρουσιάσει. Ευχαριστούμε τις καθηγήτριες τους που είχαν αυτή την ωραία ιδέα και θα περιμένουμε και από τους αγαπητούς καθηγητές της πληροφορικής να την οπτικογραφήσουν, να δούμε το φιλμάκι που θα ετοιμαστεί. Πιστεύω ότι θα βγει μια πάρα πολύ καλή δουλειά. Θα την περιμένουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε σήμερα μαζί μας. Εγώ σας ευχαριστώ. Πραγματικά η τιμή και η χαρά είναι δική μου. Για πάρα πολλούς λόγους που θα έχω την ευκαιρία νομίζω να τους πω στα παιδιά και τις αγαπητές καθηγήτρες και φίλες μου, αλλά και σας για τη φιλοξενία. Πρέπει να σας συγχαρώ για το χώρο αρχικά, ο οποίος είναι μια μικρή όαση. Βέβαια, είναι η κυρία Αυδωρίτου, η βιβλιοθηκονόμος μας, περιποιείται τον χώρο, τον έχει σαν... Και αν όλα τα σχολεία έχουν έναν τέτοιο χώρο, νομίζω δεν θα θέλουμε ούτε ψυχολόγους, ούτε παραμονή. Και τα παιδιά, αν έρχεται εδώ τα διαλύματα, οι στενές τους, τα παιδιά έρχονται εδώ να διαβάζουν, σε αυτόν τον όμορφο χώρο. Λοιπόν, ευχαριστούμε και σε εσάς, καλή δουλειά σήμερα, καλές επιτυχίες. Γεια σας. Καλημέρα, παιδιά. Λοιπόν, Παντελήνη, να σταθείς μπροστά σου, παρακαλώ. Διαβάσεις το βιογραφικό σημείωμα της σπουδές. Η Αγγέλα Καμαφιώτη γεννήθηκε το 1967 στην Αμόχωστο. Είναι κάτοχος πτυχίου παιδαγωγικών και μεταπτυχιακού τίτλου στην εκπαιδευτική ηγεσία και πολιτική. Έχει επίσης μεταπτυχιακές σπουδές σε θέματα διαχείρισης κρίσεων και διαμεσολάβησης. Είναι διευθύντρια Σχολείου Δημοτικής Εκπαίδευσης, πρόεδρος της Πολιτιστικής Ένωσης Λάρνακας και αριστείδη μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Ιδρύματος Πολιτισμού για Παιδιά και Νέους. Διετέλεσε αντιπρόεδρος της Ένωσης Λογοτεχνών Κύπρου από το 2017 μέχρι το 2018. Εργογραφία ποίηση. 2012 ξεκλειδώνοντας την Αλφαβήτα Πήλιο, 2012 στιγμές Αλκιονίδες Πήλιο, 2014 εκ του Σύνεγγης Φαρφουλάς, 2017 Ηθαλής Θάλασσα Μελάνη, 2020 οι πικροδάφνες θέλουν κούρεμα Βακικό. Διηγήματα 2011 οι ψυχές βαδίζουν μόνες Πύλη. Επίσης μετέφρασε ποίηση και συμμετείχε σε ανθολογίες. Η ίδια σε συνέντευξή της ανέφερε ότι το διάβασμα και το γράψιμο αποτελούν ένα μαγικό κόσμο που έχει ανακαλύψει από νωρίς. Οι λέξεις είναι η όθηση και η πρόκληση για στοχασμούς, μονολόγους, σοφίσματα, γραφές. Αυτό που αποτελούσε πρόκληση για την ίδια ήταν η βαθύτερη ανάγκη να διερευνεί την πραγματικότητα αμφισβητώντας την και το ζητούμενο ήταν πάντα η δημιουργία ενός καινούργιου λεκτικού, άρα νοητικού πεδίου, μέσα στο οποίο γεννιέται ως άλλη και γεννά το άλλο. Η κυρία Καμαφιώτη είχε την ευκαιρία να γνωρίσει από κοντά τον Κωνσταμόνη, ο οποίος την ενθάρρυνε να γράψει και θεωρεί ότι οι πιο σημαντικές επιρροές που δέχτηκε το έργο της ήταν τα αρχαία έπι, οι αρχαίες ελληνικές τραγωδίες και η δοξαστική ψαλμή. Την έχουν συνεπάρει οι ιδέες της ελευθερίας, της αρετής και ο έρωτας. Επίσης, θεωρεί πως ό,τι γράφει είναι επηρεασμένο από την Αμόχωστο, από την οποία κατάγεται και η οποία είναι η ρίζα, η μήτρα, η μητέρα της. Τα γεγονότα της εισβολής την έχουν τόσο σημαδέψει που συχνά στις ποιητικές της συλλογές κάνει αναφορά στο σειρματόπλεγμα, στο οδόφραγμα, σε αγνοούμενους, πρόσφυγες, εγκλωβισμένους, παραλίες κατεχόμενους. Χαρακτηριστικά δείγματα αυτών των ποιημάτων είναι τα ακόλουθα. Κάθε που άλλαζε ο καιρός, συνήθως τον Οκτώβρη, τον έπιανε μελαγχολία. Αποτραβιόταν στο γυαλό, σιωπούσε. Όταν επέστρεφε, με γκρίζα μάτια βορεινά ρωτούσε. Άραγε, βρέχει στο Καυκάσι. Όταν άνοιξαν τα οδοφράγματα, τους πήραν εκδρομή στο μοναστήρι του Απόστολου. Έκτοτε δεν ξαναρώτησε. Επίσκεψη. Πήγανε και όταν επέστρεψαν αρρώστης και δεν τον άφηνε πενταδαχτύλος να κλείσει μάτι. Κάθε που βράδιαζε, δυο μαύρα κυβαρίσια στεκόταν μες στο φως του και δεν τον άφηναν τα βράχια να μιλήσει. Καθώς είχα σφινώσει στο λαιμό όλα τα καστρά του βουνού και δεν ακούσει πια μπορούσε αφού οι σκιές του τόπου πυροβολούσαν ελέγχα το μυαλό του. Ήθελε να μην είχε επιστρέψει. Από την ποιητική συλλογή εκ του Σύνεγγης, Φαρφουλάς, 2014. Αύγουστος. Όλα τα δώρα ο Αύγουστος τα έφερε. Το κόκκινο,
του έρωτα και της φωτιάς, το μαύρο, της προσφυγιάς και του θανάτου, το γαλανό, της αμοχώστου και της προδοσίας, και το λευκό, της αθωότητας και της απελπισίας. Όλα τα χρώματα από τον Αύγουστο τα πήραν και αφήσανε ασπρόμαυρα τα καλοκαίρι. Ο λόγος για τον οποίο προσεγγίσαμε την κυρία Καϊμακλώτη είναι η αγάπη της για την κατεχόμενη γη μας, η οποία επηρέασε το γράψιμό της και αποτελεί ιδιαίτερη τιμή η αποδοχή της πρόσκλησής μας και η παρουσία της στο σχολείο μας. Το όλο σκεπτικό μας ξεκίνησε από την προσπάθεια να μάθουμε για τα γεγονότα που διαδραματίστηκαν στο νησί μας το καλοκαίρι του 1974, τις τραγικές τους συνέπειες, να γνωρίσουμε τον τόπο που γεννήθηκαν και έζησαν οι παππούδες και οι γιαγιάδες μας, να εκφράσουμε την αγάπη μας για την κατεχόμενη γη μας και τον πόθο για επιστροφή. Έτσι, οδηγηθήκαμε στην καταγραφή των γεγονότων. Πήραμε συνεντεύξεις από ανθρώπους που πολέμησαν και καταλήξαμε στο συμπέρασμα ότι η κατεχόμενη γη μας ζει στις καρδιές μας και όλοι προσδοκούμε την ώρα της δικαίωσης. Η γη που άφησαν πίσω τους οι προγόνοι μας δεν ξεχνιέται. Προσμένει να ξαναζωντανέψει, να ξανασκαλιστεί, να ξαναχτυπήσουν οι καμπάνες των εκκλησιών τους. Καρτερικά περιμένει τους ανθρώπους της να επιστρέψουν και να δώσουν ζωή στον τόπο με τα λόγια και τις χαρές τους, τα έθιμα και τις παραδόσεις τους. Ο τόπος μας θα είναι πάντα εκεί και πάντα στις καρδιές μας. Όσα έγιναν στις 20 Ιουλίου του 1974 άλλαξαν τη ροή της ιστορίας του κυπριακού λαού. Τα γεγονότα αυτά άρχισαν με το προδοτικό πραξικόπημα για να ακολουθήσουν οι δύο φάσεις της τουρκικής εισβολής Αττήλας I και Αττήλας II. Η αντίδραση της ελληνικής πλευράς ήταν ανεξήγητα και αδικαιολόγητα αργοπορημένη, παρότι το ελληνικό Πεντάγωνο υπό το έλεγχο της Χούντας γνώριζε τις κινήσεις των Τούρκων. Το ελληνικό ραδιόφωνο μετάδοσε την είδηση για την τουρκική εισβολή γύρω στις 11 το πρωί, ενώ η εισβολή άρχισε στις 5.30 π.Μ. Δυστυχώς, η καθυστέρηση αυτή έδωσε το προβάδισμα στους Τούρκους να εισβάλλουν και να δημιουργήσουν προγεφύρωμα από το 5 μίλι της Κερίνιας προς τον Άγιο Ιλαρίωνα, έρχοντας ως αντικειμενικό στόχο τη σύνδεσή του με τον τουρκικό στρατό. Το μεταξύ άρχισε να κινητοποιείται και ο ελληνοκυπριακός ανδρικός πληθυσμός και να μετέχει στον άνισο αγώνα με ό,τι διέθετε ο καθένας. Αργά το βράδυ, το Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ έδωσε ψήφισμα αριθμό 351 με το οποίο κάλεσε σε κατάπαυση του πυρός και σε αποχώρηση από την Κύπρο των τουρκικών στρατευμάτων. Η λήξη των γεγονότων είχε τραγικά αποτελέσματα για το νησί μας. Την κατοχή 37% των εδαφών της Κυπριακής Δημοκρατίας και την ανακήρυξη ενός ψεύτικου τουρκικού κράτους σε έδαφος της Κυπριακής Δημοκρατίας. Παρ' όλα αυτά, οι σφοδρές μάχες που έδωσε ο Κυπριακός λαός είναι χαραγμένες στην ιστορία. Ο ηρωισμός των Κυπρίων και η θέλησή τους να υπερασπιστούν τα εδάφη της Κυπριακής Δημοκρατίας φάνηκε από τις αιματοβαμμένες μάχες που έδωσαν. Τέλος, ο αγώνας των Κυπρίων για την υπεράσπιση των εδαφών τους από την Τουρκία δεν ήταν μάταιος και έμειναν χαραγμένα τα γεγονότα αυτά ως ηρωικές πράξεις. Βέβαια, ακόμη και σήμερα, η Τουρκία ανακοινώνει πως δεν πρόκειται περί εισβολής, αλλά για ειρηνική επέμβαση. Η 20 Ιουλίου 1974, η μέρα που όλα πάγωσαν πριν από ακριβώς 50 χρόνια. Όταν ο Τούρκος Αττήλας εισέβαλε στο νησί, σκορπώντας το θάνατο, την προσφυγιά, τον όλεθρο και την απόγνωση. Στις 5 και 20 το πρωί άρχισε η απόβαση τουρκικών δυναμών στο 5 μίλι με τους στρατιώτες να προσχωρούν προς την Κερίνια. Τότε η Τουρκία υποστήριξε ότι η επιχείρηση της εισβολής αποτελούσε μια ειρηνική επέμβαση νομιμοποιημένη από το άρθρο 4 της Συνθήκης Εγγύσεων. Από το μαύρο εκείνο καλοκαίρι, με την εισβολή στο νησί μας, η Τουρκία κατέχει περίπου το 37% των εδαφών μας. Γύρω στις 120 με 150.000 Έλληνο-Κύπριοι προσφυγοποιήθηκαν και περίπου 4.500 με 6.000 συμπατριώτες μας έχασαν τη ζωή τους ή τραυματίστηκαν
όπως και 1619 δηλώθηκαν ως αγνοούμενοι. Επίσης, ένα χρόνο αργότερα, 60.000 Τουρκοκύπριοι μεταφέρθηκαν από τις ελεύθερες νότιες περιοχές στις ελεγχόμενες τουρκικές περιοχές. Υπήρξαν και αρκετοί που επέλεξαν να μην εγκαταλείψουν τα σπίτια τους παρά την τουρκική κατοχή και έμειναν κλωβισμένοι στα χωριά τους, να υπόκεινται σε συνεχή παρενόχληση, να μην έχουν επαρκή ιατρική φροντίδα και εκπαίδευση. Η Κυπριακή Δημοκρατία από τότε μέχρι σήμερα επιδιώκει να βρει μια αντικειμενική λύση, μια λύση η οποία θα επιτρέψει στην πατρίδα μας και τον λαό της μετά από 50 χρόνια συνεχών προσπαθειών να νιώθει ασφαλής και ενωμένη. Αυτό, όταν συμβεί, θα είναι το απλήρωτο χρέος του γεφολή μας προς αυτούς που αγωνιστήκαν το 1974 για να κρατήσουν ελεύθερη την πατρίδα μας. Χρόνια μετά, αλλά οι μνήμες παραμένουν ζωντανές. Πριν 50 ολόκληρα χρόνια, στις 20 Ιουλίου 1974, οι Τούρκοι εισέβαλαν στην Κύπρο. Ένας εφιάλτης έγινε πραγματικότητα. Ένα πρωινό έκαναν απόβαση στην Κελίνια και ξεκίνησαν να λαιλατούν και να καταστρέφουν το νησί, αφήνοντας πίσω τους τραγικές συνέπειες. Οι κάτοικοι έντρομοι προσπαθούσαν να σώσουν τις οικογένειές τους, τους εαυτούς τους, αλλά και τις περιουσίες τους. Μια συνέπεια της εισβολής ήταν οι αιχμάλωτοι. Πολλοί Ελληνοκύπριοι είχαν συλληφθεί και κρατηθεί από Τούρκους στρατιώτες και πολλοί άλλοι είχαν μεταφερθεί και κρατηθεί παράνομα σε φυλακές στην Τουρκία. Εκεί που τους είχαν κρατούμενους, τους βασάνιζαν σε σημείο που κάποιοι δεν μπορούσαν να αντέξουν και υπέκυπταν. Οι οικογένειές τους περίμεναν απεγνωσμένα καθημερινά να λάβουν έναν καλό νέο, αλλά για 1619 αγνοούμενους ούτε δεν έφτασαν αυτά τα νέα στους δικούς τους και κάποιοι περιμένουν μέχρι σήμερα, αν όχι τον κυρισμό των δικών τους ατόμων, τουλάχιστον τα οστά τους για να μπορέσουν να τους τάξουν και να τους τιμήσουν για τον μοιρασμό τους. Μια ακόμη συνέπεια είναι οι πρόσφυγες. Οι κάτοικοι των κατεχόμενων χωριών, η μέρα εκείνη της εισβολής, έφυγαν από τα σπίτια τους χωρίς να πάρουν τίποτα μαζί τους. Αυτό έγινε από τη βιασύνη τους να φύγουν για να σωθούν, αλλά και επειδή ήταν πεπισμένοι ότι σύντομα θα γύριζαν πίσω. Μια άλλη τραγική συνέπεια του 1974 είναι η καταστροφή της πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Μετά την εισβολή, ακολούθησαν λαιλασίες και καταστροφές. Γκρεμίστηκαν σπίτια, αρχαία χτίσματα, εκκλησίες, μουσεία, όλα κτίρια τα οποία αποτελούσαν την ταυτότητα του λαού και της πατρίδας μας. Στη θέση τους σήμερα έχουν χτιστεί τζαμιά και σπίτια στα οποία κατοικούν Τούρκοι υπήκοοι, αν και μερικά χτίσματα έμειναν εκεί ερειπωμένα να θυμίζουν εκείνη την αποφράδα ημέρα. Σήμερα, ένα μεγάλο μέρος της Κύπρου είναι κατεχόμενο και η Λευκωσία είναι η μόνη ευρωπαϊκή πρωτεύουσα που είναι πειρασμένη. Γι' αυτό λοιπόν είναι χρέος όλων εμάς των κατοίκων της Κύπρου να προσπαθήσουμε και να αγωνιστούμε για να ξαναγίνει αυτό το νησί ένα. Συνέντευξη από τον παππού μου που πολέμησε το 1974. Πέρασαν σχεδόν 50 χρόνια από τότε που ο παππούς μου είχε λάβει μέρος σε κάποιον πόλεμο. Ή μάλλον στον πόλεμο. Και λέω στον πόλεμο γιατί ο πόλεμος αυτός δεν είναι ένας οποιοσδήποτε, αλλά ο πόλεμος που μας στέρισε το μισό της πατρίδας μας, τα μισά μας πρόσωπα, τη μισή μας ζωή, τα μισά μας όνειρα. Σε ποιον πόλεμο έλαβες μέρος και πότε? Στον πόλεμο του 1974, στις 13 Αυγούστου του 1974. Με κάλεσε η υπηρεσία λόγω της εισβολής των Τούρκων. Ποιες δυσκολίες αντιμετώπισες? Η μεγαλύτερη δυσκολία ήταν η αποδιοργάνωση του στρατού μας. Ο εχθρός είχε υπεροχή οπλισμού που ήταν και συνάμα σύγχρονος. Μια άλλη δυσκολία που αντιμετωπίσαμε καθ' όλη τη διάρκεια του πολέμου ήταν η έλλειψη νερού και φαγητού. Οι συνθήκες που πολεμούσαμε ήταν πρωτόγνωρες. Κάτω από το βάρος του οπλισμού των Τούρκων, πολεμούσαμε υπό συνθήκες φόβου. Ήταν καλοκαίρι, αφόρητη ζέστη και πείνα. Θυμάσαι κάποιο περιστατικό το οποίο θα ήθελες να αναφέρεις? Περιστατικά έχω πολλά, αλλά ένα με αναστάτωσε. Σε σημείο που όταν το θυμάμαι δεν μπορώ να κοιμηθώ. Συγκεκριμένα, ένας συγχωριανός μου έφτασε τραυματισμένος, έρχοντας κοντά σε ένα όριγμα και μας φώναζε να του δώσουμε νερό. Ήταν μεσημέρι, 14 Αυγούστου, και είχε τρομερό αέρα. Να σταθούμε δεν μπορούσαμε, ούτε να το σηκώσουμε μπορούσαμε, λόγω των συνεχών κανονιοβολισμών και πυροβολισμών. Τότε του πετάξαμε ένα παγούρι με λίγο νερό, όμως ο αέρας δεν το άφησε να πλησιάσει.
Αυτός φώναζε συνέχεια «Νερό ρε χωριανή», αφού για κακή του τύχη δεν μπορούσε να φτάσει στο παγούρι με το νερό, λόγω του ότι είχε εξαντληθεί από τα τραύματά του. Κάνοντας διάφορες σκέψεις, ανακαλύψαμε ένα λάστιχο που πότιζαν κύβους και το πετάξαμε. Αλλά πάλι ο αέρας δεν το άφησε να τον πλησιάσει. Λες και ήταν σύμμαχος του εχθρού. Ενώ γίνονταν οι προσπάθειες αυτές, ήρθαν τα τάγκς και οι συμπολεμιστές μας. Όλοι εγκατάλειψαν τις θέσεις τους για να σωθούν. Παράλληλα, άρχισαν να έρχονται οι Τούρκοι πεζοί. Σε μια στιγμή είδα 4 Τούρκους μπροστά μου, σε απόσταση 30 μέτρα. Και στην ιδέα ότι θα πυροβολήσω για να σωθώ, ότι θα σκοτώσω άνθρωπο, άρχισα να τρέμω σύγκορος. Στην πορεία, είδαμε και άλλους Τούρκους στρατιώτες να έρχονται και καταλάβαμε ότι έπρεπε να φύγουμε από τον κλειό των Τούρκων. Με τη βοήθεια της τύχης σωθήκαμε, χωρίς να ξέρουμε τι είχε απογίνει εκείνος ο διψασμένος και τραυματισμένος συναγωνιστής μας. Πώς νιώθεις τώρα όταν θυμάσαι εκείνες τις μέρες? Πίκρα και θλίψη, γιατί μας είχαν προδώσει δικοί μας άνθρωποι και ακόμη γιατί χάθηκε όλος αυτός ο κόσμος. Θα ήθελες να δώσεις ένα μήνυμα στους νέους? Το μήνυμά μου προς τους νέους είναι μακριά από πολέμους. Όμως, σύμφωνα με ένα λατινικό ρητό, για να έχουμε ειρήνη πρέπει να προετοιμαζόμαστε για πόλεμο. Βασανισμένο μου νησί. Βασανισμένο μου νησί. Νησί όμορφο. Νησί ήρεμο. Ήλαρο. Που δεν πείραξες ποτέ κανένα. Ήρθαν οι βάρβαροι μια μέρα του καλοκαιριού που ο ήλιος έφεγγε ολόλαμπρος και κατέστρεψαν ό,τι πιο πολύτιμο είχες. Γιατί οι βάρβαροι πάντα βάρβαροι θα μείνουν. Νησί πλούσιο σε πολιτισμό. Ζήλεψαν οι βάρβαροι και ήρθαν και τον πείραξαν. Λαιλάτισαν τις εικόνες σου, τις εκκλησίες σου. Σκοτώσαν ιερείς, κατέκλεψαν τα πιο πολύτιμα σου κοιμήλια. Γιατί οι βάρβαροι πάντα βάρβαροι θα μείνουν. Νησί μου, σαν τον πολιτισμό σου, αλλού δεν έχει σε όλον τον κόσμο. Οι βάρβαροι ζηλοφθόνησαν και σου τον άρπαξαν με τη βία. Σε μαυροφόρεσαν, σε κατέστρεψαν και σε ξεκλήρισαν. Γιατί οι βάρβαροι πάντα βάρβαροι θα μείνουν. Τώρα είναι η δική σου σειρά να πάρεις τον λόγο, να ξεδιπλώσεις συναισθήματα, σκέψεις, βιώματα σε σχέση με αυτή την... Δεν ξέρω αν το χρειάζομαι. Για μας. Ωραία. Λοιπόν, παιδιά, ήθελα να σας διακόψω να εκφράζω τη στιγμή που τελειώνατε τα συναισθήματα μου, γιατί πραγματικά με συγκινήσατε με αυτό που γράψατε. Τι τάξη είσαστε? Πρώτη ηλικίου. Δηλαδή είσαστε 15-16 χρονών. Ο κόσμος όλος είναι μπροστά μας απλωμένος. Και ο κόσμος είναι πολύ όμορφος. Και το μαύρο και το άσπρο και το φως και το σκοτάδι, αυτά είναι η ζωή. Και είναι μπροστά σας. Ό,τι μας συμβεί στη ζωή είναι πλούτος, είναι ζωή. Εφόσον υπάρχουν και βαδίζουν πάνω σε αυτόν τον κόσμο. Και ο πόλεμος, και η χαρά, και ο έρωτας, και ο θάνατος. Όλα. Όταν έρθει θάνατος και τελειώνει. Πάμε κάπου αλλού. Αυτό είναι ένα άλλο κεφάλαιο. Εφόσον όμως είμαστε εδώ, πάνω σε αυτήν την γη, μπορούμε το ταξίδι να το κάνουμε όμορφο. Και σας ευχαριστώ που μοιραστήκατε αυτά τα ωραία κείμενα που γράψατε, τα καλογραμμένα κείμενα. Φαίνεται ότι έχετε μελετήσει. Νιώθω πολύ ωραία που είμαι μαζί σας, για πολλούς λόγους. Κάποιοι από αυτούς είναι απλοί, άλλοι είναι πιο σύνθετοι. Ένας απλός λόγος είναι ότι οι κόρες μου, οι λίγοι μέση, ήταν μαθήτρες εδώ σε αυτό το σχολείο και τις έφερνα. Και έχω μια έτσι ωραία αίσθηση ότι είναι το σχολείο. Δύο από τα παιδιά μου έρχονταν εδώ, γιατί έχω 4 παιδιά. Στα βιογραφικά συνήθως γράφονται τα ακαδημαϊκά, τα προσόντα, αυτά τα κοινωνική προσφορά ή το κοινωνικό έργο. Αυτά που μας χαρακτηρίζουν ως κοινωνικά όντα. Αλλά ως άνθρωπος έχω 4 παιδιά και αυτό είναι το μεγαλύτερο έργο που έχω κάνει πάνω στη γη. 2 από αυτά λοιπόν, τα μικρά, τα κορίτσια μου ερχόντουσαν εδώ. Και ο δεύτερος λόγος που νιώθω πολύ ωραία είναι γιατί βλέποντας το όνομα του σχολείου σας, Τάσος Μητσόπουλος, θυμούμαι έναν προσωπικό μου φίλο, τον Τάσο Μητσόπουλο,
που θα σας πω σήμερα, δεν ξέρω αν το έχω ξαναπεί ποτέ δημόσια. Όταν παρουσιάζαμε τις στιγμές Αρχιονίδες, ήρθε και ο Τάσος, ήταν στη στέγη γραμμάτων και τεχνών, εκεί στον Νικολαίδιο Μέγαθον, απέναντι από την αστυνομία, αν ξέρετε που είναι. Βέβαια, εσείς το 2012, νομίζω, 2013 που παρουσιάστηκε. Προφανώς. Λοιπόν, ο Τάσος λοιπόν ήταν στην πρώτη γραμμή, γιατί τότε είχε μόλις γίνει υπουργός. Ήταν οι πρώτες του χρονιές που φαινόταν πόσο σημαντικό μυαλό διέθετε αυτός ο άνθρωπος. Και παρακολουθούσαν την εκδήλωση με πολύ προσοχή. Και όταν τέλειωσε, τον είδα ότι καθυστερούσε να φύγει, παρόλο που είχε δουλειά να κάνει παρακάτω. Και ήρθε εκεί και προσπαθούσε να με ξεμοναχιάσει, να μου πει κάτι. Το κατάλαβα και του λέω, σου άρεσε? Μου λέει, να σου πω κάτι, γράφω ποίηση. Γράφω κι εγώ και θέλω να τα βγάλω, τα πλήματα μου. Και θα μιλήσουμε κάποια στιγμή για να τα βγάλω. Και μετά σκοτώθηκε, πέθανε. Σκοτώθηκε, είναι πάλι πλότητα λαθάνος, αλήθεια είναι αλήθεια. Πέθανε. Από ένα ατυχές ιατρικό γεγονός που του συνέβηκε. Λοιπόν, άρα αυτός που έχει το όνομα του σχολείου σας, ο Τάσος Μητσόπουλος, ένας πολιτικός άντρας, που τον ξέρουν όλοι για το πολιτικό του έργο, κεφάλαιο, σας λέω σήμερα, με πάσα ειλικρίνεια, ότι μου εκμυστηρεύτηκε, ότι γράφει ποίηση και θέλει να τα εκδώσει. Γιατί του αρέσει πολύ αυτό. Τι δείχνει αυτό το πράγμα για τον άνθρωπο? Πολλά. Αιωνία του μνήμη. Λοιπόν, τώρα, είδα εχθές την ανάρτηση που έκαμε η αγαπητή σας, η αξιόλογη βιβλιοθηκονόμος εδώ, η κυρία Μαρινέλα, και συγκινήθηκα πάρα πολύ. Είδα απλωμένα εδώ τις εκδόσεις που έβγαλα του ποιητικού μου έργου και σκέφτηκα ότι θα έρθω σήμερα σε ένα χώρο για να μοιραστώ πράγματα με τα παιδιά. Τι θέλουν τα παιδιά να ακούσουν από μένα. Πώς ένας άνθρωπος αποφασίζει να εκφραστεί, να γράψει ποίηση, να εκτεθεί στα μάτια των άλλων. Γιατί να μην τα κρατεί για τον εαυτό του ή για τους φίλους του ή για τους αγαπημένους του. Νομίζω ότι οι άνθρωποι γεννιόμαστε με το ποιητικό βλέμμα. Όλοι μας. Σκεφτείτε τα μικρά παιδιά που λένε έτσι κάτι μικρές προτασούλες ασυνάρτητες, που είναι όλων ποίηση αυτά που λένε. Και όταν λέω ποίηση εννοώ ότι δεν έχουν τη σωστή δομή του λόγου, όπως σας μαθαίνουν οι καθηγήτρες σας και οι δασκάλοι σας προηγουμένως. Υποκείμενο, ρήμα, αντικείμενο, στην πιο απλή μορφή βεβαίως. Παράγραφος, δομημένη, ολοκληρωμένες προτάσεις κτλ. Η ποίηση έχει μέσα της αυτό το ελλειπτικό. Άρα, ως άνθρωποι γεννιόμαστε με ποιητικό βλέμμα. Νομίζω ότι αυτό, εμένα προσωπικά, με χαρακτηρίζει από πάντα. Όταν, ας πούμε, ήμουν 7 χρονών, όταν έγινε η δημοτική σχολή, τα θυμούμαι όλα. Και σε μια παιδική ψυχή και σε παιδικά μάτια, αυτά που συμβαίνουν, οι βομβαρδισμοί, οι αλεξιπτονιστές, αυτά που ακούγαμε ότι συνέβαιναν στην Αμμόχωστο και στη Λάμπηθο, γιατί τα ακούγαμε, τα έλεγαν οι μανάδες μας, οι γιαγιάδες μας, αυτοί που μείναμε, γιατί μείναμε τα γυναικόπαιδα και οι ηλικιωμένοι. Τα ακούγαμε και ήταν τόσο ζωντανές οι αφηγήσεις που μπήκαν μέσα μας σαν να τα βλέπαμε κιόλας. Στη δική μου οικογένεια υπάρχει ένας θείος που πήγαινε εχμάλωτος και βασανίστηκε. Υπάρχει ένας άλλος συγγενής ο οποίος είναι αγνοούμενος, βρέθηκαν πρόσφατα τα οστά του. Και υπάρχουν και συγγενείς που είναι ακόμα εγκλωβισμένοι. Άρα γνωρίζω πολύ καλά τι σημαίνει πόλεμος και ποιες είναι οι συνέπειες του. Πέραν τούτου όμως, φεύγοντας από εκείνον την κόλαση του πολέμου, πέρασα με την οικογένεια μου σε συνθήκες απόλυτης φτώχειας. Σκεφτείτε, ας πούμε, ότι φορούσα το θυμάμαι ακόμα, γιατί ήταν τόσο έντονο. Εκεί που μέναμε, είχαμε μια καλή ζωή. Έναν ωραίο σπίτι νεόχτιστο, οι γονείς μου ήταν νιόπαντρο ζευγάρι, μια ωραία οικογένεια. Ο πατέρας μου είχε πολύ καλές δουλειές, ήταν εργολάβος και έκτιζε πολύ κατοικίες στην Αμμόχωστο. Αυτό σταμάτησε σε μια μέρα, κόπηκε στις 14 Αυγούστου του 1974 και από
κήπων της ΕΔΕΜ, περάσαμε στην κόλαση του Δάντη. Σε μία μέρα συνέβηκε αυτό. Δεν συνέβηκε σε μία μέρα. Για μας συνέβηκε σε μία μέρα. Αυτό ήταν κάτι, ο πόλεμος, η εισβολή και το πραξικόπημα ήταν κάτι που μαγειρευόταν για πολλά χρόνια. Αλλά εμείς, ο αθώος κυπριακός λαός, το βιώσαμε σε μία ημέρα εγώ. Ξεκίνησε φυσικά από τις 20 του Ιούλη και σιγά. Κάθε ένας είχε τη δική του μέρα. Η δική μου μέρα ήταν 14 του Αυγούστου. Εκεί σταμάτησε ο χρόνος, 7 χρονών. Λοιπόν, φεύγοντας, περάσαμε ένα παιδό. Έμεινα κάτω από δέντρα. Έμεινα κάτω από αντίστοιχα, μέσα σε παράγκες. Μέσα σε δωμάτια με πολλούς πρόσφυγες στο πάτωμα. Αυτά που βλέπουμε τώρα και λέμε για τους πρόσφυγες και τους μετανάστες, τα ζήσαμε και εμείς. Τα ξέρουμε από πρώτο χέρι. Φορούσα λοιπόν ένα κίτρινο φουστανάκι, καλοκαιρινό, ήταν Αύγουστος, που είχε πάνω μαργαρίτες πορτοκαλιές. Γι' αυτό είναι αγαπημένα αυτά τα δύο χρώματα, πορτοκαλί και κίτρινο, να το βλέπετε. Τυχαία το βάλα, αλλά κοιτάξτε το ταιριάζει. Και φορούσα και φίφλο, πορτοκαλιά με πορτοκαλί μαργαρίτες. Αυτά τα ρούχα έλειωσαν πάνω μου. Από τον πολύ καιρό που τα φορούσα. Τα επόμενα ρούχα μου τα είχε δώσει ο Ερυθρός Σταυρός. Ο Ερυθρός Σταυρός ερχόταν, υπήρχαν άνθρωποι εκεί που το στελέχονταν, βουνά από ρούχα, μην σκεφτείτε τίποτε τακτοποιημένο και σακούλια και... Όχι. Ρούχα που έδινε άλλος κόσμος, είτε από τις ελεύθερες περιοχές της Κύπρου, είτε από την Ελλάδα, κυρίως από την Ελλάδα. Και πηγαίναμε εκεί στη σειρά, μας έβγαζαν τα ρούχα που φορούσαμε και μας φορούσαν άλλα. Αυτά όταν τα βιώνει ένα παιδί, σίγουρα μέσα του φυλάγονται σε μικρά κουτάκια στο χρονοτούλαπο της μνήμης και κάποτε βγαίνουν. Σε κάποιους βγαίνουν ως θυμός, ως επιθετικότητα, ως άρνηση, σε άλλους βγαίνουν ως αγάπη προς το Θεό, μοναχικός βίος, σε άλλους βγαίνουν ως επιχειρηματική μανία, πλουτισμός, άλλοι φεύγουν, πάνε στο εξωτερικό, κάποιοι τα κάνουν τέχνη. Αυτή η τέχνη μπορεί να είναι ζωγραφική, μπορεί να είναι λογοτεχνία, μπορεί να είναι μουσική, κινηματογράφος, όλα αυτά από τα παιδιά του 1974 έγιναν. Γιατί βλέπω συμμαθητές μου στα εκείνα τα μεγάλα σχολεία που λειτουργούσαν τότε 50-60 μαθητές σε κάθε τάξη. Η πρωινή και απογευματινή φοιτηση για να μας χωρέσουν τα σχολεία. Έτσι και εγώ αυτόν τον δρόμο να ακολούθησα. Επειδή είχα το ποιητικό βλέμμα, για να το αντέξω αυτόν τον μεγάλο πόνο, άρχισα να κάνω έτσι παιχνιδάκια με το μυαλό μου, να φαντάζομαι πράγματα. Όταν ήρθα στη Λάρνακα, το πρώτο σπίτι που μου υποδέχτηκε ήταν μια λέσχη. Ήταν η λέσχη που πήγαιναν εκεί πλούσιοι σκαλιώτες και έπαιζα χαρτιά, τέτοια πράγματα. Η λέσχη μετατράπηκε σε σπίτι για τους πρόσφυγες. Εκεί ήταν το πρώτο πραγματικά σπίτι μετά από μια οδύσσια από τσατήρια, αντίστοιχα αυτά τσατήρια, τα λέγαμε τότε, βαράγγες κτλ. Και εδώ ξεκινά το καλό μέρος για μένα. Πέρασα την αθλειότητα του πολέμου, την απόλυτη φτώχεια και μετά σε άλλες ηλικίες, ίσως αν έχουμε χρόνο θα σας τα πω, αλλά εκεί στη λέσχη είχα την τύχη μέσα σε όλη αυτή την ηλικία. Και εδώ είναι η δύναμη του ανθρώπου και θέλω να πάρετε από αυτό, αν αξίζει που ήρθα σήμερα. Μέσα σε εκείνον την αθλειότητα που δεν είχαμε ούτε νερό να κάνουμε μπάνιο, που μέναμε σε ένα δωμάτιο 30 άτομα κάτω στο ματσάρα, που το φαγητό όταν μας έφερναν τρώγαμε. Λοιπόν, εκεί απέναντι από τη λέσχη Λάρνακας. Υπάρχει τώρα, είναι εκεί που είναι η οικία Ματέη, δεν ξέρω αν έχετε πάει. Απέναντι είναι το Μουσείο Γκερίδη. Ξέρετε που είναι το Μουσείο Γκερίδη? Λοιπόν, πίσω από το Μουσείο Γκερίδη είναι η Μαρίνα, η αποβάθρα εκεί. Λοιπόν, πίσω από τη λέσχη ακριβώς ήταν ο κινηματογράφος Rex. Από τη μια μεριά ήταν η θάλασσα και από την άλλη ήταν το βιβλιοπωλείο Νεστία. Κοιτάξτε σε τι σταυροδρόμι με έστειλε η μαύρη μου η μοίρα. Σε ένα σταυροδρόμι πολιτισμού. Είχα απέναντι μου το Μουσείο Γκερίδη, που ήταν γεμάτο από εκθέματα κυπριακού πολιτισμού, όλη η ιστορία δηλαδή εκεί, και είχε και μέσα στην αυλή εκθέματα.
Πίσω μου ήταν η θάλασσα, από τη μια μεριά ήταν το κινηματογράφος Ρεξ που έρχονταν και ανέβαζαν παραστάσεις και από την άλλη ήταν το βιβλιοπωλείο Εστία. Είχα λεφτά για να μετέχω αυτού του πολιτισμικού πλούτου, όχι. Τι έκανα, έμπαινα κρυφά στους κήπους του μουσείου. Έβλεπα τα γάλματα. Ονειρευόμουν πως ήμουν κι εγώ μια από αυτά τα γάλματα. Ή ξέρω εγώ, οι αμφορείς εκεί, σκεφτόμουν ωραίες ιστορίες. Γιατί το έκανα, γιατί το έκανα νομίζετε. Γιατί το έκανα νομίζετε. Πείτε μου εσείς. Γιατί. Ήθελα, ναι. Για να ξέρετε την ειρήνη του πολέμου. Μπράβο. Μπράβο. Ήταν ένας τρόπος να έρθω σε μια άλλη πραγματικότητα. Πήγαινα στο βιβλιοπωλείο Εστία, ο μακαριστός κύριος Κωστάκης με έβλεπε ότι έρχεται ένα προσφυγάκι εδώ, δεν με έδιωχνε. Με άφηνε και διάβαζα. Έκανα ότι έπαιρνα τα βιβλία από τα ράφια, στεγόμουν εκεί με τις ώρες και διάβαζα. Τα διάβαζα από τα ράφια. Από την άλλη, σας είπα, ήταν το Ρεξ. Έμπαινα μέσα χωρίς να πάρω εισιτήριο. Κρυφά. Και έβλεπα παραστάσεις. Καθόμουν έτσι μια γωνιά και έβλεπα. Και στη Μεγάλη Μάνα που με ένωνε με την Αμόχωστο, τη θάλασσα. Περνούσα αμέτρητες ώρες εκεί στη θάλασσα. Κάτω από την αποβάρτα, με κίνδυνο και να πληγώ. Κάποτε δεν με γύρευε κανένας. Η μάνα μου τα είχε χαμένα. Είχε 3 παιδάκια μαζί της, πιο μικρά. Εγώ ήμουν μεγάλη. Και εκείνοι οι άνθρωποι, σκεφτείτε, πόσο μεγάλο σοκ έπαθαν από τη μια στιγμή στην άλλη. Άρα, εγώ ήμουν ελεύθερη, ή να μείνω εκεί. Εγώ ήμουν εκεί. Ήμουν εκεί λοιπόν ελεύθερη. Είδατε, ακόμα και η τεχνολογία επέλεξε τη λέξη τη σημαντική. Ήμουν ελεύθερη, γιατί η ελευθερία ξεκινά εσωτερικά. Είχα λοιπόν αυτή την εσωτερική ελευθερία να επιλέξω ή να με βυθίσει αυτός ο λάπχος της προσφυγιάς και της φτώχειας και του θανάτου ή να δω κάτι άλλο. Και το κάτι άλλο που είδα, ευτυχώς, ήταν ο πολιτισμός. Και από εκεί ξεκινά, κατάλαβα ότι το σωσίβιο μου, η σανίδα σωτηρίας μου, αυτό ήταν, τα γράμματα. Να μου πείτε καλά έκανες, καλά έκανα, δεν ξέρω ακόμα. Ήταν η σανίδα σωτηρίας μου. Ασχολήθηκα λοιπόν, ήθελα να γίνω δασκάλα γιατί αντιμετώπισα μεγάλο ρατσισμό στο σχολείο ως προσφυγόπουλο. Και ήθελα να γίνω δασκάλα για να μην αντιμετωπίσουν άλλα παιδάκια. Όλα από κόμπλεξ τα έκανα. Μην νομίζετε ότι έκανα κάτι γιατί είναι πολλά σπουδαία. Τα έκανα όλα για να αντιμετωπίσω τα δικά μου συμπλέγματα πόνου, κατωτερότητας λόγω του πολέμου. Ένιωθα ότι ήμουν ένα survivor και κάθε φορά ο survivor, αυτός που επιβιώνει δηλαδή, όταν πετύχει κάτι νιώθει μια δύναμη ότι νίκησα. Και αυτόν τον νίκησα μου έδωσε τη δύναμη να συνεχίσω και να γεννήσω πολλά παιδιά, γράψω πολλά βιβλία, αγαπήσω πολλούς ανθρώπους. Και πιστεύω ότι ο λόγος που είμαι σήμερα μαζί σας είναι έχει σχέση με αυτή την αγάπη, γιατί πιστεύω ότι η Ρεβέκα και ο Δημήτρης, ο γιος της, με αγάπησαν και γι' αυτό δεν την συγκίνησα. Και με κάλεσε εδώ να μιλήσω μαζί σας. Η ιστορία μου λοιπόν δεν είναι κάτι σπουδαίο. Είναι όμως η ιστορία ενός ανθρώπου που έχει τη διάθεση να την μοιραστεί. Γιατί άκουσα σε εκείνη τη συγκλονιστική αφήγηση του παππού 14 του Αυγούστου, ο παππούς εκείνος, που ήταν τότε νέος, πάλευε για τη ζωή του και ήθελε νερό. Εκείνη την ημέρα, εγώ έτρεχα να σωθώ και ευτυχώς ήμουν από τους τυχερούς που βγήκα εκτός της κόλασης, έξω από την κόλαση. Αυτά. Δεν τα λέμε για να κλαίμε. Δεν πρέπει ούτε να κλαίμε ούτε να βλέπουμε πίσω, γιατί το μέλλον είναι μπροστά. Ούτε να σας καθορίζει το παρελθόν. Απλώς όταν γνωρίζεις κάποια πράγματα, ξέρεις πού να πατάς. Εμείς οι Έλληνες, οι Ελληνοκύπροι, είμαστε άνθρωποι της γης, του μόχτη. Οι παππούδες μας έπιασαν στα χέρια τους σαπιά, αλέτρια. Είμαστε ριζωμένοι, έχουμε ρίζες. Έτσι είναι η παράδοση μας, από πάντα. Τούτος ο χώρος, είτε το θέλουμε είτε όχι, η γη μας καθορίζει ως ανθρώπους. Ακόμα και όταν πάμε στο εξωτερικό και γνωρίσουμε και σπουδάσουμε
και κάνουμε ωραία πράγματα, λέμε τι λέμε σαν την Κύπρο-Νένεση. Γιατί το λέμε αυτό? Το λέμε γιατί έχουμε αυτή τη ρίζα τη βαθιά, καλό ή κακό, μεγάλη συζήτηση, και θέλουμε να είμαστε σε αυτόν τον τόπο. Εσείς λοιπόν, γιατί η δική μου γενιά δεν το κατάφερε. Δεν το κατάφερε γιατί είμαστε τραυματισμένοι, κακοποιημένοι άνθρωποι συναισθηματικά λόγω του πολέμου. Δεν τα καταφέραμε να λύσουμε το ευλογημένο το Κυπριακό. Γι' αυτό και βλέπετε όλα αυτά που βλέπετε, διαφθορά, ατιμία, πλουτισμός ως πρώτη αξία και άλλα πολλά. Εσείς όμως, που δεν έχετε υποστεί αυτή την κακοποίηση που υποστεί και η γενιά μου, γιατί η προηγούμενη γενιά, το γονιό μας έχει φύγει, το μαρκούδωσα. Έχει φύγει ή έχει φύγει ήδη, σωματικά μπορεί να υπάρχουν, αλλά ψυχικά δεν υπάρχει. Η γενιά μου, εμένα, τα παιδιά της εισβολής, είμαστε τραυματισμένοι, δεν τα καταφέραμε. Εσείς όμως θα τα καταφέρετε. Γιατί τούτος ο τόπος είναι τόσο όμορφος για να έχει αυτή την ασχήμια της διαιρεμένης γραμμής. Και να κλείσω, γιατί μπορεί να μιλώ ως αύριο. Ξέρετε, τα σκάλια, τούτο εδώ είναι το χαρακτηριστικό μας. Μιλούμε και άλλο οι μαθητές μας δεν μας συγχωρούν. Το τελευταίο πρωτοσκό, την Κυριακή, είχα πάει να μιλήσω σε μια εκδήλωση που έγινε στη μικρή ζώνη. Ξέρετε που είναι το σπίτι της συνεργασίας, έχετε πάει μια φορά. Είναι ένα σημείο στη μικρή ζώνη όπου γίνονται δικοινοτικές δράσεις. Εγώ συμμετείχα, έβαλα το σχολείο μου σε ένα πρόγραμμα ρομποτικής. Δεν ήξερα ότι είναι δικοινοτικό πρόγραμμα. Μου το πρότεινε η Κυπριακή Εταιρεία Πληροφορικής να φέρω ρομπότ στο σχολείο να μάθουν τα παιδιά. Ενθουσιάστηκα, πήρα τα ρομπότ στο σχολείο, έμαθα τα παιδιά και μετά με κάλεσαν να παρουσιάσω το έργο. Και πήγα. Όταν μου είπαν ότι ήταν στην νεκρή ζώνη, είπα, γιατί στην νεκρή ζώνη, τόσους ωραίους τόπους, πανεπιστήμια. Όμως ανακάλυψα όταν πήγα εκεί ότι ήταν ένα έργο το οποίο είχε χρηματοδότηση από νορβηγικά ταμεία, τα οποία συνήθως προωθούν ανάπτυξη και στις δύο κοινότητες. Άρα εκεί τι συνάντησα όταν πήγα, εκτός από την Κύπρους εκπαιδευτικούς. Να, μάλιστα. Και της Δημοτικής και της Λέξης. Και Ελληνοκύπριος και Ρουσκοκύπριος. Και μίλησε ένας διευθυντής του Ρουσκοκύπριος και είπε για αυτά που έκανε στο σχολείο για την ρομποτική. Και ήταν πολύ καλά, ήταν και καλύτερα από αυτά που έκανα εγώ. Γιατί αυτός ο τόπος να μην είναι ενωμένος? Γιατί? Εγώ έφα 50 χρόνια να ρωτώ γιατί. Εσείς πρέπει να αποφασίσετε να λέτε τέλος, πάμε παρακάτω. Δεν θα κάνω πολιτικό εγκλήμα, γιατί δεν είναι αυτός ο λόγος μου. Οι ποιητές γράφουν ποιήση, λογοτεχνία, αλλά έχω και το άλλο καφέλο του δασκάλου και κάνω το λίγο μάθημα. Ας πάμε στο... Λοιπόν, έφερα κάποια από τα βιβλία μου για να χαρίσω στην βιβλιοθήκη σας. Να, δεν πέρασε η ώρα μας. Και ακόμα ένα που δεν είναι εδώ, αυτό, η Αϊκαλής θάλασσα. Μιλάει για την θάλασσα την αγαπημένη μας που έχουμε όλοι, όσοι αγαπούμε το στοιχείο του, που δεν είναι μόνο νερό, είναι η πηγή της ζωής, η θάλασσα. Από αυτήν τη θάλασσα ξεκίνησαν όλα, τελειώνει. Τη θάλασσα την έβγαλα το 2017 στο Μελάνι. Να πάμε από την αρχή μου. Το πρώτο μου που έβγαλα, που τόλμησα να βγάλω, ήταν το ξεκλειδώνοντας την αλφαβήτα. Και ήταν το πιο δύσκολο για να βγει, γιατί τρεπόμουν να τα βγάλω. Και τώρα θα πούμε, Αγγέλα, τι είπατε, και γράφει βήματα, κάτι έπαθε. Όταν ήμουν μικρή, άμα έρχονταν ποιητάριδες στο σπίτι μας. Ξέρω αν είδατε καμιά φορά ποιητάριδες, αυτούς που κρατούν τα ποίηματα του και τα τραγουδούν. Όταν ήμουν μικρή, γύριζαν τους συνηθισμούς, γιατί μετά έμεινα και σε συνηθισμό, ποιητάριδες. Ο πατέρας μου τους έβαλε μέσα στο σπίτι να μας πούν τα ποίηματα τους. Και εγώ ήμουν αλήπηση, και έλεγα, αυτός ο άνθρωπος δεν εξευτελίζεται. Ήρθε να μας πει τα ποίηματα για να του δώσουν οι παπάς μου λεφτά. Και είχα μια αρνητική άποψη για τους ποιητές, που να ήξερα. Όπως είπε κάποιος από τους συμμαθητές σας, ένας από αυτούς που έπαιξαν καθοριστικό ρόλο ήταν ο Μόνφης, που με γνώρισα,
Αλλά τον εγνώρισα γιατί μου τον γνώρισε έναν αγαπημένο του Ευαγγελίου επίσης, ποιητής σπουδαίος, ο Λεύκιος Ζαφυρίου. Τον γνωρίζετε? Ο Λεύκιος Ζαφυρίου είναι ο άνθρωπος που με έφερε σε επαφή με τον μόνο. Λοιπόν, αυτό ήταν το πρώτο, ξεκλειδώνοντας στην αλφαβήτα. Μετά το δεύτερο ήταν μαζί αυτό τα δύο, γαλακιά διηγήματα. Οι ψυχές βαδίζουν μόνες. Νομίζω επηρεασμένο και από αυτό που σας είπα προηγουμένως, ότι ο καθένας, ακόμα και να είναι σε άθλιες συνθήκες, μπορεί να καθορίσει τη μοίρα του. Μετά ήταν οι στιγμές Αλκιονίδες. Αυτή είναι ερωτική ποίηση. Γιατί κάποιος από εσάς είπε ότι ο έρωτας μες στα θέματα μου, ναι, ο έρωτας δεν είναι μόνο ο έρωτας για τον άλλον άνθρωπο. Είναι έρωτας για ό,τι κάνεις. Ένας σπουδαίος παιδαγωγός, ο Καστοριάδης, είπε ότι αν δεν υπάρχει έρωτα στη μαθησιακή διαδικασία, τότε οι μαθητές δεν μαθαίνουν. Έρωτας με το εκπαιδευτικό αντικείμενο. Συγγνώμη, λάθος λίγο νεράκι. Δηλαδή, να ξυπνάτε το πρωί και να θέλετε να έρθετε σε σχολείο. Να θέλετε με πάθος. Αν το καταφέρετε αυτό το πράγμα, όλα θα είναι πιο εύκολα. Να έχετε κάτι με το οποίο να ερωτευτείτε. Τι σημαίνει έρωτα? Σημαίνει πάθος. Να έχετε κάτι με το οποίο, εκτός από το κάποιον και κάποια θα έχετε σίγουρα, να έχετε και κάτι άλλο που να είναι πνευματικό. Και να θέλετε να ασχοληθείτε με αυτό με τόσο πάθος που θα να είσαστε ερωτευμένοι. Αυτό θα σας πάρει μπροστά. Ακόμα και τούτοι που έγιναν εκατομμυριούχοι είχαν έναν έρωτα με το χρήμα. Λοιπόν, μετά έβγαλα αυτόν το ωραίο βιβλιαράκι, το έβγαλα στα 40 χρόνια της επετείου της εισβολής, το 2014, εκ του σύνεγγης. Ήταν μια φωνή διαμαρτυρίας για το ότι γίνονταν συνέχεια συνομιλίες εκ του σύνεγγης, αλλά κανένας δεν ήταν ειλικρινής και δεν προχωρούσε η υπόθεση. Αυτό το βιβλίο με πήρε σε πολλές χώρες του κόσμου για να το παρουσιάσω. Και ήταν πολύ καλό γιατί έκανα και πολιτιστική διπλωματία με αυτό το βιβλίο. Πήγα και στην Τουρκία, πήγα στο Μιλάνο, στην Ιταλία, στην Κωνσταντινούπολη στην Τουρκία. Πήγα στη Θεσσαλονίκη, πήγα στο Βελιγράδι, που το μετέφρασα στο Βελιγράδι από έναν εκδοτικό οίκο εκεί, Ισβικά λέγεται, είναι στα Σέρβικα, μια ωραία γλώσσα, και έγινε εκεί μια πολύ ωραία παρουσίαση σε πανεπιστήμια της Σερβίας. Και στον Καναδά αυτό το βιβλίο μεταφράστηκε και παρουσιάστηκε εκεί από έναν εκδοτικό οίκο στον Καναδά. Αναγνωρίζετε αυτή την εικόνα, τη φωτογραφία? Είναι αμόχωστος. Ναι. Γιατί το εκ του σύνεγγης είναι αφιερωμένο στην αμόχωστο αγάπη. 10 χρόνια κρατούσα αυτό το βιβλίο και έτρεχα από χώρα σε χώρα για να κάνω διαφώτιση για το θέμα της αμόχωστου. Λοιπόν, μετά έγραψα την Αϊθαλή Θάλασσα, όπως σας είπα. Μετά έγραψα το πιο πολιτικό μου βιβλίο, τις Πικροδάφνες που θέλουν κούρεμα, καταγγελτική ποίηση. Το Μάρτι βγαίνει το επόμενο μου. Νόμιζα ότι τούτο ήταν το τέλος, ότι θα τους καταγγείλω, όπως καταγγέλνουμε εμείς του δάσκαλου μας, και κανεί τους, αλλά δεν υπάρχει ποτέ κανεί τους. Έχει σχέση με το κούρεμα, ο τίτλος, το δεύτερο μέρος του τίτλου, με το γνωστό κούρεμα. Είναι για να ρωτούν όλοι τι θέλει να πει ο ποιητής. Προφανώς και. Κούρεμα σε έναν επίπεδο ηθικής, δηλαδή μας κούρεψαν την ελπίδα μας, την αξιοπρέπεια μας. Καταξοχήν κούρεμα. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτό το βιβλίο είναι ένα βιβλίο που συμμετέχουν 4 Κύπριες ποιήτριες, είναι ελληνικά και ιταλικά, ψωμί και ποίηση λέγεται, γυναικεία, 4 γυναίκες της Κύπρου, 4 γυναίκες της Ιταλίας, γράφουν ποίηση και είναι και αυτό μια έκδοση που την έφερα έτσι, μου αρέσει να τη θυμούμε, γιατί και εκεί πήγα και πάλι εκεί οι Κύπριες μιλήσαμε για τον τόπο μας, για τη δικαιοσύνη που πρέπει να επέλθει. Να σας πω μόνο ότι στην Κωνσταντινούπολη που πήγα, που είναι για μένα εμπειρία ζωής, το ακροατήριο μου ήταν στο Πανεπιστήμιο της Κωνσταντινούπολης, ήταν ένα τεράστιο πανεπιστήμιο και είχε πάνω από 500 φοιτητές και μίλησα στα ελληνικά, αυτό ζήτησα και είχα μετάφραση στα τουρκικά, γιατί ήθελα να ακούσουν τα ελληνικά και τους είπα την ιστορία μου, κάπως όπως σας την είπα εσάς, αλλά
πιο έντονη. Καταχειροκροτήθηκα από τους φοιτητές, οι οποίοι φώναζαν ειρήνη. Ήταν δηλαδή εναντίον του Ερντογάν, γιατί οι καθηγητές που με πήραν εκεί ήταν άνθρωποι που αγαπούσαν την ειρήνη και όχι τον υπεριαλισμό. Και στο τέλος τους τραγούδισα και το Ιασεμίν. Ήταν τότε που έγινε το πραξικόπημα για τον εναντίον του Ερντογάν και ήμουν σε ένα λεωφορείο, ήμουν η μόνη ελληνόφωνη, ήταν γητές από όλη την Ευρώπη. Εγώ ήμουν η πιο ξεροκέφαλη. Στα σύνορα, για να περάσουμε, επειδή τους έκοβαν όλους και τους έλεγχαν, έκοψαν το. Ήταν η μέρα που έγινε το πραξικόπημα. Φανταστείτε τι συνέβη στην Τουρκία. Δολοφονίες μέσα στους δρόμους, τα πάντα. Λοιπόν, εμείς εφεύγαμε, ευτυχώς, και ήμασταν στα σύνορα, εκεί στον Έπρο, για να περάσουμε στην Ελλάδα. Και έλεξαν το λεωφορείο. Θα στα λέω έτσι λίγο αποσπασματικά, με συγχωρείτε. Και τους Αυστριακούς, τους Γερμανούς, από όλες τις χώρες όσες είχε μέσα στο λεωφορείο, ήμασταν 20 περίπου, τους επέρασαν και λέει αυτοί θα μείνει εδώ, οι άλλοι μπορεί να περάσετε. Δεν είχαμε, έκοψαν και το ίντερνετ, έκοψαν και τα τηλέφωνα του και το κινητό μου δεν λειτουργούσε. Και ευτυχώς είπε ο επικεφαλής, ο οποίος ήταν Αυστριακός, αν δεν έρθει μαζί μας και η Αγγέλα, δεν περνούμε. Μείναμε εκεί στο απόγευμα, κάμποσες ώρες στο λεωφορείο και μας άφησαν στο τέλος, γιατί κινήθηκαν οι περιοδίες τους κτλ. Ότι δεν μπορεί να μείνει ένας λογοτέχνης πίσω και πέρασα και εγώ μαζί μου. Λοιπόν, ήταν και δύο κοπέλες Κύπριες που ήταν οι διοργανώτερες αυτού του event. Τα θυμούμαστε και συγχρονιζόμαστε. Περάσαμε ένα παιδό. Θυμούμαι ότι κρατούσαν την ταυτότητα μου και δεν ήξερα τι θα γίνει, αλλά περάσαμε. Μπορεί να είδαν κάτι, μπορεί απλώς να ήθελαν να δυσκολέψουν τα πράγματα. Όταν περάσαμε όμως στην Ελλάδα, τι θα κάνουμε εσείς? Τι θα κάνουμε? Ναι, μες στο λεωφορείο. Περνάς από την Τουρκία, περνάς στην Ελλάδα. Ξέρεις ότι στην Τουρκία βρίσκεται πραξικόπημα, ξέρεις ότι κάτι είδα μας στην ταυτότητα σου, κρατήσας σε λίγο, αλλά περνάς. Τι θα έκανες εσύ μες στο λεωφορείο? Τι το έκανα εγώ. Και ξεκίνησα να χορεύω το σιφτάκι. Ταραν! Και χορεύκαν όλοι μαζί μου και οι άλλοι. Ναι, περάσαμε όμως, έκαναν τις μάγκες σαν που περάσαμε. Όχι, στην Τουρκία δεν την έκανα. Γιατί εκεί δεν υπάρχει δημοκρατία, όπως τη ξέρουμε εμείς. Λοιπόν, εδώ σε αυτόν το... έγινε στο Φεστιβάλ Πάτρας το 2017, ένα αφιέρωμα πάλι όπως αυτό που κάνετε εσείς, τα ποιητικά πορτρέτα, που είναι αφιερωμένο στο έργο που είχα κάνει μέχρι τότε και ο τίτλος, γι' αυτό δεν γράφω για τον τίτλο, λέει Αγγέλα Δεμαχλιώτη, είμαι η φωνή του τόπου μου της Κύπρου. Γι' αυτό γράφω. Γιατί θέλω να γίνω η φωνή όλων αυτών των προσφυγόπουλων που τα ζήσαν, αλλά δεν θέλουν να τα μοιραστούν ή δεν μπορούν να τα μοιραστούν. Εγώ ευτυχώς βρήκα αυτόν τον τρόπο να τα μοιράζω. Ό,τι θέλει. Λοιπόν, αυτά θα τα χαρίσω, κυρία. Αγγέλα μου, πιάνω από μια φράση σου ότι είσαι η φωνή του τόπου μας, όχι μέσα στα όρια της Κύπρου μας, της Πολύπαθης, αλλά και εκτός συνόρων. Έχουμε μια έκπληξη για σένα, έναν αθέατο προσκεκλημένο που περιμένει με πολλή υπομονή να κάνει την παρέμβαση του, ένας κύριος που σε εκτιμά φάνταστα. Αγαπητέ κύριε Μιλίδη, δώστε μας μισό λεπτό να διαβάσει το βιογραφικό του. Περίμενε, με θέλει μου. Ο κύριος Γιάννης Μιλίδης, πρόσφυγας από τη Ζώδια, ζει και δραστηριοποιείται στη Μελβούρνη της Αυστραλίας. Είναι καθηγητής Αγγλικής και Ελληνικής Φιλολογίας. Διετέλεσε διευθυντής του Παγκυπρίου Κολέγιου Μελβούρνης και λέκτορας ελληνικών σπουδών στο Πανεπιστήμιο Ντίκιν της Μελβούρνης. Επίσης, είναι δραστήριο μέλος της Κυπριακής Παροικίας στη Μελβούρνη και συντονιστής Επιτροπής Κυπριακού Αγώνα. Ο λόγος για τον οποίο τον έχουμε σε σύνδεση σήμερα μαζί μας είναι γιατί ο ίδιος ανέδειξε το λογοτεχνικό έργο της κυρίας Δεμαχλιώτη στην Αυστραλία και ασχολήθηκε ιδιαίτερα με το τελευταίο της έργο «Οι πικροδάφνες θέλουν κούρεμα». Θεωρούμε τιμή μας που αποδέχτηκε την πρόσκλησή μας και του δίνουμε το λόγο για να μας μιλήσει για το έργο της κυρίας Δεμαχλιώτη. Ένα λεπτό να συνδέσω. Άλλο λεπτό. Αυτόν τον άνθρωπο, τον Αθήνα,
Δεν τον εγνώρισα εγώ. Τον εγνώρισαν οι πικροδάφνες μου. Ναι, κύριε Μιλίδη, ακούτε μας? Ναι, σας ακούω, ναι. Κύριε Μιλίδη, καλησπέρα, καλημέρα. Τι είναι εκεί στην Αυστραλία τώρα? Είναι 5:30 το απόγευμα. Μάλιστα. Θέλετε να μας πείτε κάτι, μας ακούτε? Ναι, αυτό περιμένω να μου δώσετε την άδεια. Ναι, μπορείτε. Εντάξει, να αρχίσω. Ναι, σας ακούμε. Ναι, σας ακούμε. Εντάξει, πρώτα απ' όλα να καλησπερίσω τους μαθητές. Καλησπέρα, παιδιά. Να καλησπερίσω το... βέβαια, συγγνώμη, είναι καλησπέρα από εδώ. Καλημέρα σε εσάς. Καλημέρα, παιδιά. Καλησπέρα από Αυστραλία. Αισθάνομαι θαυμάσια που συνδέομαι μαζί σας. Βέβαια, την Κύπρο, την πατρίδα που με γέννησε, με ανάθρεψε και με έστειλε στην Αυστραλία ως πρόσφυγας. Αλλά εγώ ποτέ δεν ξεχνώ, είμαι πάντα μαζί σας, είσαστε πάντα στη σκέψη μου, ιδιαίτερα εσείς η νεολαία. Γι' αυτό κάθε βιβλίο που γράφω αναφέρομαι πάντα στην Κύπρο. Να ευχαριστήσω επίσης το Λύκειο, ολόκληρο το Λύκειο Αραδίπου, να ευχηθώ καλή χρονιά σε όλους σας. Να ευχαριστήσω την κυρία Ρεβέκα Παναγή για την ωραία αυτή πρόσκληση που οργάνωσε, η οποία ήθελα να είναι έκπληξη στην κυρία Αγγέλα Καϊματιώτη, και να ευχαριστήσω επίσης όλους εσάς που έχετε διαλύσει να με ακούσατε απόψε, και βέβαια να καλησπερίσω την αγαπητή μου ποιήτρια και συνάδελφο Καϊματιώτη. Καλησπέρα, Αγγέλα. Καλησπέρα. Λοιπόν, αγαπητά μου παιδιά, θα ήθελα να σας πω ότι, όπως τόνισε και η κυρία Αγγέλα, η ιστορία δική μου είναι πολύ παρόμοια. Βέβαια, εγώ ήμουν αρκετά μεγαλύτερος το 1974, παιδιά. Είχα τελειώσει την 3η γυμνασίου και περίμενα με αγωνία να αρχίσουμε την επόμενη χρονιά, με σκοπό ήμουν βέβαια πάρα πολύ καλός μαθητής πάντοτε και είχα σκοπό να σπουδάσω και τα λοιπά, να γίνω κάτι σπουδαίο για την Κύπρο μας, ειδικά επειδή, όπως τόνισε και η κυρία Αγγέλα, ήμασταν αγροτικές οικογένειες στην Κύπρο, ασχολούμασταν περισσότερο με τους αγρούς, αλλά πάντοτε είχαμε όνειρα να σπουδάσουμε, γιατί ο Μακαρίδης, ο παππούς μου, ο Γιάννης Μιλίδης, ο παππούς μου από τη Ζώδια, που ήταν έμπορος φρούτων, έλεγε ότι η Κύπρος μια μέρα θα γίνει η παράδεισος της Ευρώπης. Και το πιστεύαμε αυτό, και ξαφνικά, όπως τόνισε η κυρία Αγγέλα, βρεθήκαμε, εσείς κυρία Αγγέλα ήσασταν στην Περούντα και κοιμηθήκαμε μερικές νύχτες κάτω από τα δέντρα, ώσπου μας λυπήθηκε κάποιος που ήξερε τον παππού μου, αφού συνεργαζόμασταν εμπορικά μαζί τους, και μας έδωσε ένα στάβλο να κοιμηθούμε, που είχε μέσα ένα γαϊδούρι. Εγώ έκανα παράπονο στη μαμά μου, μα δεν τρέπονται ότι θα μας βάλουν σε στάβλο να κοιμηθούμε, και η μαμά μου απάντησε ως εξής: δεν πειράζει, παιδάκι μου, θα κοιμηθούμε με τον Χριστό. Θα είμαστε στο στάβλο του Χριστού και του γαϊδουριού. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι η μάνα μου δεν ήθελε να κατηγορήσει τους ανθρώπους, έστω ο ξενώνας που μας έδωσαν. Κοιμηθήκαμε αρκετές νύχτες μέσα σε αυτό το στάβλο. Στιγμές που θα μας μένουν αξέχαστες, παιδιά, και να μας συγχωρείτε που τα επαναλαμβάνουμε, όπως και η κυρία Αγγέλα. Εγώ τώρα πήρα το βιβλίο της κυρίας Αγγέλα στα χέρια μου, «Οι πικροδάφνες θέλουν κούρεμα». Πραγματικά ένιωσα μια μεγάλη συγκίνηση και αμέσως όταν το διάβασα πέρασα μια εβδομάδα βασανιστική, γιατί μου έφερε όλες τις μνήμες της τραγωδίας εκείνης, το 1974. Δεν θέλω να σας κουράσω, έζησα πολύ έντονα την τραγωδία του 1974 και αμέσως για μια εβδομάδα έβαλα στο μυαλό μου ότι πρέπει να ανταποκριθώ σε αυτή την ποιήτρια. Με βασάνιζαν οι σκέψεις πώς θα ανταποκριθώ, και όταν πήρα το στυλό στα χέρια μου,
και άρχισα να γράφω. Έγραψα όλη τη νύχτα μέχρι το πρωί ασταμάτητα. Όλη τη νύχτα. Μέσα σε 6 ώρες έγραψα και το έστειλα αμέσως στην Αγγέλα και μου απάντησε ότι έκλαψε όταν το διάβασε. Θα σας διαβάσω ένα απόσπασμα λοιπόν από αυτό που έγραψα. Η Αγγέλα Καϊμακιώτη ανήκει στις νεότερες φωνές της κυπριακής λογοτεχνίας και μέσα από την ποίησή της διαισθανόμαστε την επιμονή των ποιητών της Κύπρου να μεταγγίζουν από γενιά σε γενιά την έγνοια για την πατρίδα και επίσης την έννοια του τραύματος του 1974. Με το ποιητικό της έργο «Πικροδάφνες θέλουν κούρεμα» έχουμε μια πολύ δυναμική και υποβλητική ποίηση. Στο ποίημα της, το πρώτο, «Οι πικροδάφνες θέλουν κούρεμα» εκφράζει τον καημό της αγάπης για τα πάτρια εδάφη, αλλά και τον καημό της απόγνωσης, καθώς το τραύμα της προσφυγιάς και της αδικίας διαπερνά μέσα από τις σκέψεις, τα αισθήματα και την επιθυμία σχεδόν καθημερινά στη σκέψη του πρόσφυγα. Οι πικροδάφνες θέλουν κούρεμα. Κάθε που άλλαζε ο καιρός, συνήθως τον Οκτώβρη, τον έπιανε μελαγχολία. Αποτραβιόταν στο γυαλό και σιωπούσε. Όταν επέστρεφε με γκρίζα μάτια βορεινά ρωτούσε, άραγε βρέχει στο Καρπάσι. Όταν ανοίξανε τα οδοφράγματα, τους πήραν εχρωμοί στο μοναστήρι του Αποστόλου. Έκτοτε δεν ξαναρώτησε. Η σκληρή πραγματικότητα παρουσιάζεται αμήλικτη μπροστά στην αντίληψη στα κατεχόμενα χωριά, αφού επιχειρηθεί η ένδειξη της αγάπης προς τη μεγάλη γενέθλια γη, μετέπειτα αρχίζει η διαδικασία της φωτιάς που καίει τα σωθικά μας, εμάς των προσφύγων, χωρίς να μπορούμε να την αποβάλουμε όταν ανάψει μέσα μας η φωτιά της αδικίας και της άφωνης διαμαρτυρίας. Γιατί τη λέω άφωνη, να φωνάξεις, ποιος θα ακούσει. Αφού δεν ακούει τον πρόσφυγα κανείς. Αυτό υποδηλώνει ο συναρακτικός στίχος «Όταν ανοίξανε τα οδοφράγματα, τους πήραν εχρωμοί στο μοναστήρι του Αποστόλου. Έκτοτε δεν ξαναρώτησε». Και κάτω από πάνω μου λέει ακόμα μια βασανιστική μάχη. Το ποιή η φωτιά που ανάβει μέσα στα σωθικά όταν επισκεπτόμαστε τα κατεχόμενα σπίτια μας, τις κατεχόμενες μας αγάπες, γίνεται ακόμα πιο εμφανής, ακόμα πιο υποβλητική, ακόμα πιο βασανιστική. Σας διαβάζω το ποίημα «Επίσκεψη». Πήγανε και όταν επέστρεψαν αρρώστησε. Και δεν τον άφηνε ο πενταδάχτυλος να κλείσει μάτι. Κάθε που βράδιαζε, 2 μαύρα κυπαρίσια στέκονταν μες στο φως του. Και δεν τον άφηναν τα βράχια να μιλήσει. Αυτό χασινώσει στο λαιμό όλα τα κάστρα του βουνού. Και ούτε να ακούσει πια μπορούσε, αφού οι σκιές του τόπου πυροβολούσαν ανελαίητα το μυαλό του. Ήθελε να μην είχε επιστρέψει. Οι στίχοι, αγαπητοί μου μαθητές, της κυρίας Καμακιώτη είναι γεμάτοι υποβλητικότητα. Πήγαινε και όταν επέστρεψαν αρρώστησε και δεν τον άφηνε ο πενταδάχτυλος να κλείσει μάτι. Αυτό αποτελούν μια κατάφαση, ναι. Είναι κάτι που ως αναγνώστες το κατανοούμε ως μια τραυματική εμπειρία που επακολουθεί μια επίσκεψη στα κατεχόμενα μέρη. Ο στίχος αυτό και οι αθάνατοι γνώστες. Από εδώ και στο εξής πρέπει να ρωτάει οδυνηρή εμπειρία των προσφύγων. Ερώτηση. Πώς μπορούμε να κοιμόμαστε ήσυχοι. Όσο θα κυριαρχεί αυτό που έχω ονομάσει, ότι βρήκα μέσα στα ποίηματα της κυρίας Καμακιώτη, την απελπισία της αγάπης. Τι εννοώ με αυτό, τι εννοώ με την απελπισία της αγάπης. Να αγαπάς τη γη που σε γέννησε,
να αγαπάς το χώμα και το νερό που σε ανέθρεψαν, να αγαπάς τα δέντρα που σου έδωσαν το οξυγόνο της ζωής και το οξυγόνο της αγάπης, αλλά τα δέντρα αυτά, όταν τα επισκέπτεσαι και είναι τριγυρισμένα από ατύλες αρματωμένους, τότε τα δέντρα που αγάπησες γίνονται δυο μαύρα κυπαρίσια που ορθώνονται μπροστά σου και σου κόβουν το φως. Αυτό είναι απελπισία της αγάπης. Το εξώσεις έναντι στην επιθυμία. Απόγνωση είναι να επιστρέφω σε κάτι που αγαπώ, αλλά να θέλω να το συναντήσω. Αλλά έχω να αντιμετωπίσω τον αστήλα φρουρό με τις σφαίρες δοσμένες στη μέση του. Μέσα μου μια φωνή να φωνάζει προχώρα. Επιθυμώ να αγγίξω το χερούλι της πόρτης του σπιτιού μου. Επιθυμώ να αγγίξω τη βρύση του σπιτιού μου. Λακταρώ να λέγει το νερό που πήγαζε μέσα από την αγαπημένη γη μου. Επιθυμώ να περάσω ξανά κάτω από την πύλη του σχολείου μου. Επιθυμώ να αισθανθώ την ευφράδεια, τον έρωτα που τόνισε προηγουμένως η κυρία Καμακλιώτη όταν ήμασταν ερωτευμένοι με τα σχολεία μας, παιδιά. Θέλαμε να πηγαίνουμε στο σχολείο. Ξέραμε ότι ζούσαμε στο θαύμα που τον ονομαζόταν Αναγέννηση της Κύπρου. Και όμως ταυτόχρονα με αυτές τις σκέψεις να νιώθεις και την πικρή ηρωνία ότι αυτά σου τα πήραν. Να νιώθεις την αηδία για την αδικία και αυτά είναι όλα παγιδευμένα στην επιστροφή. Θέλεις την επιστροφή, αλλά σε βασανίζει αυτή. Θέλεις να φωνάξεις από πόνο πώς είναι δυνατόν να είσαστε τόσο απάνθρωποι. Αυτό θέλει να τονίσει μέσα από τα ποίηματά της η κυρία Καμακλιώτη. Γίνεται και εμάς. Πότε θα αλλάξουν όλα αυτές οι εικόνες. Είναι λοιπόν εικόνες που με ενέπνευσαν και εμένα, ειδικά τα βιβλία αυτά της κυρίας Καμακλιώτη. Και θέλω να την συγχαρώ και να την ευχαριστήσω. Δεν ξέρω αν έχω περισσότερο. Κύριε Παραγή, να σας μιλήσω. Κύριε Μιλίδη, με ακούτε? Σας ακούμε, έχουμε λίγο διακοπή στα... Και δεύτερο μέρος, Παύλο, είναι την αγγλική ποιήση, οπότε πρέπει... Όταν η φωνή... Ναι. Κύριε Μιλίδη, να σας χαιρετήσουμε. Ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε για την... Μπορεί να παραμείνετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε, αγαπητέ Γιάννη. Και εγώ ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Υπάρχει ένα εξαιρετικό βιβλίο, το οποίο έφερε ο κ. Μιλίδης και ίσως θα μπορέσουμε να κάνουμε και μια παρουσίαση σε κάποια φάση, που είναι ανθολογία που έγραψαν Έλληνες που μένουν στην Αυστραλία, Κύπροι και Ελλαδίτες, για την Κύπρο. Και σε αυτό το βιβλίο, που είναι μια ωραία ανθολογία, παρουσιάστηκε στο Υπουργείο Παιδείας φέτος, το 2023, ήμουν εκεί και είναι εκεί μια μελέτη του κ. Μιλίδη για τις πικροδάφνες και από ό,τι μου είπε ο ίδιος τώρα το μεταφράζει στα αγγλικά. Άρα αυτό ξεκίνησε τώρα το μεταφραστικό του ταξίδι. Έτσι συμβαίνει με τα βιβλία, παιδιά. Οπότε, αν όποιοι από εσάς θέλουν να προχωρήσουν για να γράψουν, κάντε το, τολμάτε το, ό,τι είδος σας αρέσει. Παιδική λογοτεχνία, ποίηση, διήγημα, short stories, οι bonsai ιστορίες που είναι πολύ της μόδας τώρα, γράψετε. Είναι ένας ωραίος τρόπος έκφρασης. Μέσα από τη γραφή θα καταλάβετε και καλύτερα ποιοι είσαστε. Σας καθορίζει η γραφή. Είναι μια διαδικασία, γράφοντας γίνεστε. Γι' αυτό κάπως σε μια συνέντευξη μου λέω που το είπε κάποιο παιδί, ότι μέσα από τη γραφή γεννιέσαι ξανά. Γίνεσαι αυτός που θέλεις να είσαι. Αλλά πρέπει να μπεις μέσα στο ταξίδι για να το αντιληφθείς. Αγγέλαμε να πάμε στο δεύτερο. Βεβαίως, πολύ ευχαρίστως. Πάντως την επιλογή που έκανε ο κ. Μιλίδης στο Ναι, ήταν αυτή που έκανε ακριβώς η κυρία Κατσή, Κυριάκου, πολύ το πρόσεξα, ναι. Και την ευχαριστούμε πολύ. Θέλετε κάποιος να καθίσει εδώ?
Όπως, κυρία Κόκκολη, θα καθίσετε. Θέλετε να κάθεστε, να στέκεστε. Όπως νιώθεις. Καρτερούμε μέρα νύχτα να φυσήσει ένας αέρας στον τον τόπο που καμένας και θεωρεί ποτέ τροσάν. Για να παίξει καρτερούμε το φως φύγει της ημέρας που να φέρει στον καθέναν και χαράν και προσπασάν. Ο Κυπριακός λαός περιμένει αγώνιστα για 50 χρόνια την επιστροφή του στα κατεχόμενα μας εδάφη και στις πατρογονικές μας αιστείες. Οι περισσότεροι από την παλαιότερη γενεά των προσφύγων έχουν ήδη φύγει από τη ζωή, κρατώντας τον άσβεστο πόθο της επιστροφής σαν φυλακτός στις καρδιές τους. Αυτός ο πόθος αλλά και η ελπίδα για επιστροφή και την ενότητα του νησιού μας ξεδιπλώνεται με ένα ιδιαίτερο τρόπο μέσα από τα ποίηματα που έχουν επιμεληθεί οι μαθητές μου στην αγγλική γλώσσα, εστιάζοντας τη σκέψη τους στην Αμόχωστο. Την πόλη φάντασμα που μας αναμένει καρτερικά να της δώσουμε ξανά ζωή και πνοή. Στους προσφυγικούς καταβλισμούς που οι εκτοπισμένοι μας θεωρούσαν ως πρόχειρα καταλήμματα μέχρι την πολυπόθητη ώρα της επιστροφής. Στον ηλικιωμένο πρόσφυγα που κάθεται στην βεράντα του σπιτιού του στον προσφυγικό συνοικισμό, περιμένοντας από τον χρόνο που περνά τόσο γρήγορα να το φέρει πιο κοντά στην ώρα της επιστροφής και της ενότητας της πολύπαθης μας πατρίδας. Our poem is a vivid description of the cruel acts committed against the Cypriot people in 1974 with the concepts of peace and unity prevailing in the end. The ruthless Turkish invasion of 1974. In 1974, Cyprus Break was a fearful day, as turmoil and conflict clogged the island at night. Turkish forces landed on Cyprus shore, changing our lives, igniting war. Family structure torn by death and dread, households turning to rumble and streets run red. The scars of invasion left hearts heavy and sore. In 1974, Cyprus felt the weight of war. Decades have passed, yet the memories remain of the 74 invasion tangled with Cyprus pain. May hope illuminate the island sky for a future where unity and peace won't be denied. My classmate and I were inspired by the beauty and history of Famagusta, one of the most beautiful cities in the Mediterranean, which has turned into a bleeding wound for the Cypriot people after the Turkish invasion. The shine of Famagusta. In Famagusta, where history lies, a city of tales that reach the skies, walls of ancient stones whisper in the breeze, reminding us of a forgotten peace. Once a bustling port, vibrant and grand, now a ghost town, desert and sad, but within its streets, echoes of the past, stories of resilience meant to last. Famagusta, old city of dreams, where hope still dances in starlight beams. Through shattered windows, sunlight finds its way, illuminating the beauty in decay. In every crumbling wall and vacant space, lies a love and grace. Famagusta, a phoenix in the stone, a symbol forever reborn. So many years apart from you, but I don't seem to forget you. Your golden sun shines other dull sun, but I can't stop imagine walking through it. Our poem, The Rivers of Hope, expresses our support for the refugees and the hardship they experience when they're forced to flee their place of birth and find a new place to live. The Rivers of Hope. In lands where strife and conflict roared, became hopeless, yearning for a place to call home. On foreign shores their fate unknown, in person hope few flown. In tents of camps they find their place, refugees in an uncertain space. The dreams of peace they try to behold. In a modern world, refugees seek grace, searching for safety in foreign place, on a life where love and hope emerges. In empathy and kindness we must unite to help them find a future bright. With open hearts we will embrace refugees in our shared human space.
This poem is about an unknown refugee who shares the same dream with all the refugees on this planet, to go back to his place of birth before he dies. The unknown refugee. I see the sun rising to the north, and I say to myself, I can't take it anymore. My body is with me because I'm sitting on my chair 49 years, yet my soul is still there. I remember very long ago I wished time to go fast. Now I want to wish to go to the past. My one-story house is still in one piece, just sitting there, waiting for me. έμπνευση και από την ελληνική φυσικά. Πολύ ωραία, όλα. Εξαιρετικά. Θα στείλει μια ιδέα μετά, να τα αξιοποιήσει. Our poem unveils the aftermath of the Turkish invasion in 1974 with its tragic consequences for the Cypriot people and the island itself. This poem is the product of further research and study into the Greek poetry, which was used as a reference to the combination and blend of our ideas. Some of these poems are μυρολόι διαμαρτυρία και παιδιά του άδικου χαμού. Whispers of peace in the shadows of war. Beneath the sun where battles roar, a tale of pain, a heavy lore. Soldiers march as somber bands in the heart of war where hope is bound. I come and stay with tears unshed, a word in chaos filled with dread. Interest is deeper, not courage gains. I dance with time when nothing gains. Princess bleeds side by side, a symphony of pain where fears abide. The cause of camaraderie return to red, a shadow spreads, leave the hearts to shred. In the dark a flicker glows, a tiny hope as the wind it blows. The pens with swords and words we find, a peaceful version for all mankind. After the cannon cease their sound, in silence bring the world around, to a place of calm where sorrow cease, and all find the solace, lasting peace. I have chosen to write this poem as it reflects peace and hope which our proud island deserves, a nation's cry. In 74 a nation's cry, to pain and loss they still reply, refugees with hope held high, for Cyprus freedom's wings shall fly. Together they stand, hand in hand, united they reclaim their land. The spirit strong, they understand that peace and justice are close at hand. So let us dream of brighter days, when Cyprus basks in freedom's race. With love and hope we'll find our ways, the future where peace forever stays. Our poem was inspired by the glorious concepts of peace and unity, which we hope with all our heart to prevail over our beautiful island one day. Footprints of history, Cyprus' journey to unity. In Cyprus, a land of beauty and strife, where history's echoes shape its life, occupied lands, a tale untold, stories of courage, strong and bold. Amidst olive groves and azure seas, whispers of hope dance on the breeze. A divided island, longing to behold, sneaking unity a shared goal. From Famagusta's Asian walls to Nicosia's divided walls, the spirit of resilience prevails in the hearts of those who never fail. But let us dream of a brighter day when peace will come and shadows fade away. When Cyprus stands united once more, in harmony, love, and forevermore. In 74 on Cypriot land, a struggle unfolded. The chapter is so grand. Refugees displaced, seeking a new start, their stories etched deep in each Cypriot heart. Now in the present, across the globe, immigrants and refugees, their stories unfold. A call for compassion, a plea for aid. In unity let's stand, no one should be afraid. History's lessons a guiding light, empathy and understanding shining so bright. Let's join hands, embrace diversity, for a world where love and acceptance is our decree. Πολύ ωραία, εξαιρετικά. Έχω και ωραίο ρυθμό, έτσι. Ναι, και επειδή τα παιδιά, εσείς παιδιά μου, σίγουρα ακούτε και μουσική πιο αυτήν την, πώς τη λέτε. Ναι, τώρα υπάρχει στην Κύπρο, διοργανώνεται ένα slam poetry, γιατί υπάρχουν διαφορετικά είδη ποίησης. Είναι η λυρική ποίηση, η επική ποίηση, η ρομαντική ποίηση, η μοντέρνα, με υποκαταληξία, με ελεύθερο στίχο ή χωρίς. Υπάρχει και αυτό το slam poetry festival, το οποίο γίνεται και αν θέλετε να συμμετάσχετε
πολύ ευχαρίστω να συμμετέχετε, πολύ ευχαρίστω να σας βοηθήσω. Το διοργανώνει το ιδιόγραμμα. Αυτό το ιδιόγραμμα είναι αυτοί που με πήραν και εμένα σε αυτήν την αποστολή με τους Ευρωπαίους λογοτέχνες στην Κωνσταντινούπολη. Και φέτος θα γίνει στην Κύπρο και θα έχει ποιητές από όλη την Ευρώπη, που εκεί πάνε και απαγγέλνουν, όχι διαβάζουν, απαγγέλνουν τα ποίηματα τους, αλλά τα κάνουν με ρυθμό, με θεατρικές κινήσεις. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον το θέμα αυτό και αν θέλετε να συμμετάσχετε, αν κάποιος από εσάς έχει, ξέρετε, θέλει performance, θέλει παρουσίαση, να κάνετε πρόβες και να το πείτε εκεί. Να το πείτε με δύναμη, να δώσετε αυτά που θέλετε να πείτε με τα λόγια, να τα δώσετε και με τη φωνή σας και με τις κινήσεις σας. Θα είναι πολύ ενδιαφέρον. Και παρεμπιπτόντως να σας πω ότι θα χαρώ πάρα πολύ να συμμετέχετε και σε εκδηλώσεις της πολιτιστικής κίνησης Λάρνακας. Αν θέλετε να κάνουμε μια βραδιά που θα διαβάσετε εσείς τα ποίηματα σας και θα έρθει κόσμος να σας ακούσει, είτε στα ελληνικά είτε στα αγγλικά, είτε μικρά πεζά, αν γράφετε μικρές ιστορίες, να είναι μια βραδιά αφιερωμένη σε εσάς. Γιατί ξέρετε, στενοχωριέμαι πάρα πολύ που το λέω, αλλά στις λογοτεχνικές βραδιές και στις βραδιές ποίησης, είμαι από τις πιο νέες. Σκεφτείτε δηλαδή. Δαμέ και πάνω. Ενώ έπρεπε να είμαι η γριά της υπόθεσης. Δηλαδή πρέπει εσείς να πάρετε τη λογοτεχνία της Κύπρου στα χέρια σας και να γράψετε πολλά ωραία πράγματα. Είναι σίγουρη, τούτα που άκουσα είναι εξαιρετικά. Εξαιρετικά. Μπορείτε να κάνετε και μια έκδοση. Εξαιρετικά. Θα έλεγα τώρα. Ήταν αψογή συνεργασία με την αγαπητή κυρία Χατζίκη. Γενικά με έχετε σήμερα... Ήταν ένα blend. Ήταν μια φόρμητη στιγμή που είχε αυτό το πράγμα. Ποτέ δεν παντρέψαμε ελληνική με αγγλική. Εγώ δεν το έζησα ποτέ καμιά φορά. Είναι εξαιρετικά. Νομίζω ότι τούτη η εκδήλωση που κάνετε σήμερα, και μπράβο σας γιατί αφιερώσετε πάρα πολλές ώρες, έχει πολλούς μήνες που μου είπε η Ρεβέκα, δεν φανταζόμουν ότι θα είναι τόσο ψηλό επίπεδο, όχι γιατί υποτιμώ τη δουλειά που γίνεται, αλλά γιατί ξέρω πόσο πιεσμένοι είσαστε. Αν μέσα σε όλη αυτή την πίεση των εξετάσεων, της ύλης, των διδασκαλιών, βρήκατε χρόνο και δώσετε στα παιδιά την ευκαιρία. Ήταν και τα παιδιά όμως πρόσφατα, αποκρίθηκαν από την πρώτη στιγμή και τα ευχαριστούμε. Συγχαρητήρια. Και γράψετε για ένα πολύ δύσκολο θέμα. Μπράβο. Σκεφτείτε τώρα πόσο τυχεροί είστε που ζείτε σε μια πόλη ελεύθερη όπως είναι η Λάρνακα και η επαρχία, ότι έχετε πρόσβαση στη θάλασσα, στην Αλική με τα φλαμίνκο εκεί που είναι αποδημητικά και μπορεί να δημιουργήσουν εμπνεύσεις, στον ωραίο κόσμο που μεταβάλλεται συνέχεια, που εισβάλλει στη ζωή μας και η τεχνητή νοημοσύνη, αλλά είναι, ξέρετε ότι το μόνο που δεν μπορεί να κάνει η τεχνητή νοημοσύνη προς το παρόν είναι να γράψει λογοτεχνία. Παρόλο που μια πίτρια που πήρε τελευταία, μια Κινέζα συγγραφέας που πήρε τελευταία ένα μεγάλο βραβείο, αποκάλυψε την ώρα που της έδιναν το βραβείο, ότι 5% το έργο της το έγραψε η μηχανή αυτή, η τεχνική. Το 5, ναι, το 5 όμως, και το είπε με καμάρι και την εγκατάκρινα, το 5 τι ήταν? Το θέμα της ήταν η τεχνητή νοημοσύνη και το 5% ήταν τις συζητήσεις που έκανε αυτή με τη μηχανή. Και άρα οι απαντήσεις που είπατε είναι πολύ ενδιαφέρουσες οι απαντήσεις, αλλά δεν είναι λογοτεχνία. Αν βάλετε στη μηχανή στο chat GPT να σας γράψει ένα ποίημα, θα σας γράψει μια συναρτησία. Δεν είναι ποίημα. Γιατί για να γράψεις λογοτεχνία πρέπει να έχεις βίωμα και πάνω απ' όλα συναίσθημα. Συναίσθημα. Και να είναι και το προσωπικό σου στυλ. Γιατί μπορεί να γράψει κάτι, να του πεις γράψε μου ένα ποίημα στο στυλ του Καβάφου. Θα σου γράψει. Αλλά δεν θα είναι λογοτεχνία, θα είναι δημιουργική γραφή. Έτσι, να βάλεις διάφορες φράσεις από εκεί και από εδώ και να φτιάξεις κάτι που να φαίνεται όμως. Ωραία. Καλώς σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν θέλετε να ξέρετε κάτι που δεν το καταλάβατε ή θέλετε διευκρίνηση ή κάτι για εσάς.
Άντε Ρεβέκα. Θέλω να ευχαριστήσω, Αγγέλα μου, όλους τους παρόντες. Εδώ είμαι πολύ σωμημένη. Πραγματικά ευχαριστούμε για τους λόγους που έχεις αποδεχτεί και που είσαι στο σχολείο μας, που τις δέχτηκες με τόση χαρά. Ευχαριστώ την Επιτροπή Βιβλιοθήκης, όλους τους συναδέλφους. Συγχαρητήρια για την βιβλία σου. Συγχαρητήρια, η Ελένη Παπαμιχαήλ, την κυρία Ειρήνη Κίτσου, που είναι επικεφαλής της Επιτροπής της Βιβλιοθήκης. Μας έδωσαν έτσι το ελεύθερο και όλη την εμπιστοσύνη να προχωρήσουμε. Και την ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό, τις ευχαριστούμε και τις δύο. Την αγαπητή Μαρινέλα Νατολίτου, η οποία ήταν κοντά μας από την πρώτη στιγμή με ενθουσιασμό. Τη συμπορευτήκαμε για να ολοκληρώσουμε αυτή την αφέρμενη σπέρα, θα την πω φιλολογική συνάντηση, θα την έλεγα. Την αγαπητή Χριστάλλα Χατζή, κυρία που είχαμε μια άψογη συνεργασία μαζί. Και με μένα τηλεφωνικά. Ναι, τον Παύλο, τον Παυλικάντε, τον Κλειδίτη, τον Παυλοκουνιό, την ψυχή της τεχνολογίας και της τεχνολογικής μας υποστήριξης. Τα αγαπημένα μας παιδιά που αξίζουν ένα χειροκρότημα. Είναι εξαιρετικά ευχαριστούμε όλους όσους ήταν η χαρά μας. Τούτα τα σχολεία, τούτα τα παιδιά πρέπει να βγαίνουν μπροστά τα έργα τους, να φαίνονται, γιατί δεν είναι δυστυχώς τις ειδήσεις προβάλλονται μόνο οι κακές ειδήσεις και τα κακά που γίνονται στα σχολεία. Τούτα που γίνονται τα ωραία, αυτά πρέπει να μαθαίνουν. Μπράβο παιδιά. Στο σημείο αυτών διαχειρονομίας να σας ευχαριστήσω ιδιαίτερα γιατί εμπνεύσατε αυτά τα παιδιά να δώσουν όλα αυτά τα ωραία έργα που ακούσαμε σήμερα και η εισήγηση δική μου στο σχολείο, στη διεύθυνση θα ήταν να εκδώσουμε σαν μια ποιητική συλλογή. Εντάξει, δεν έχουμε έτσι μεγαλόπνοους στόχους, αλλά θα την έχουμε εδώ στο σχολείο και προς όποιον ενδιαφέρεται να τη χαρίσουμε. Αυτά τα αποστάγματα της ψυχής των παιδιών. Πρέπει να πω ότι ήταν μεγάλη υπόθεση αυτό που έκανατε και πολύ μεγάλο αυτό που δημιούργησαν τα παιδιά, γιατί αυτά τα παιδιά δεν έχουν βιώματα, ίσως και οι γονείς τους να μην έχουν βιώματα. Μικροί οι γονείς, οι παππούδες έχουν βιώματα και είναι τεράστιο πράγμα να βγάζεις τη ψυχή σου για κάτι το οποίο δεν εβίωσες ο ίδιος. Και είστε η τρίτη γενιά ίσως. Συνταμίνες που εισηγήθηκες στη Χριστάλλα που έχουν παρακολουθήσει τα παιδιά και πήραν μια γεύση πρωταγωνιστήρια για Αγγέλα. Με αυτόν είναι ο σκοπός, διότι δυστυχώς εμείς που ζήσαμε κάποια πράγματα σε μικρή ηλικία τότε, σιγά σιγά οι παππούδες έφυγαν, σιγά σιγά και οι γονείς και αυτό που πρέπει να θυμόμαστε και να μας καίει όσο πάει κακά τα ψέματα μέσα από κουρέματα ηθικών αξιών, πρώτιστα και κουρέματα του κόπου και όλων όσων ενόχλησαν οι γονείς σας, οι παππούδες σας, όσο πάει αυτή η ανάμνηση, πάει να ξεδοριάσει και ίσως είναι και αυτός ο στόχος εκείνων που κανονίζουν τις τύχες μας, των μικρών λαών. Αλλά θα πρέπει μέσα από την ποίηση, γιατί τα λόγια των ποιητών πάντοτε πρέπει να είναι πρωτοπόροι σε όποιον αγώνα. Πολλές φορές δεν μας μένει τίποτε άλλο, εμάς τους αδύνατους. Εκείνο που πρέπει να μένει άσβεστο είναι η ψυχή μας, η φλόγα της ψυχής μας. Και σήμερα η κυρία Καϊμακιώτη κατάφερε να ανάψει μέσα στις δικές σας εφηβικές ψυχές την πνοή και τη φλόγα των κατεχομένων εδαφών μας, που είναι η πνοή και η φλόγα της ύπαρξης της Κύπρου. Και αυτό πρέπει να κρατήσουμε άσβεστο. Αυτός ο τόπος είναι δικός μας και δικός τους, λέει ο ποιητής, των προγόνων εννοεί. Αλλά αυτός ο τόπος, όπως πήγε στην αρχή που έχασα την αρχή, ανήκει και σε μια άλλη κοινοτική ομάδα που θα πρέπει να κάνουμε και εμείς τα βήματα να έχουμε μια ενωμένη πατρίδα πλέον. Γιατί χτυπάει και εκείνος η ψυχή, και εκεί και εδώ, όπως και εμάς, και εδώ και εκεί. Αυτό πρέπει να κρατήσουμε, παιδιά, την ενωμένη πατρίδα, την ειρήνη πάνω απ' όλα και η φωνή των ποιητών πρώτιστα πρέπει να απαγγέλει την ειρήνη. Και τα σχολεία, αν είναι κάτι να δώσουν στα παιδιά, είναι η ειρήνη, η δημοκρατία, η κριτική σκέψη που θα τα κανονίσει όλα.
Εμείς όμως έχουμε και μια μοιρασμένη πατρίδα και θα πρέπει να έχουμε έτσι ψηλά τη σημαία του αγώνα. Σας ευχαριστούμε σήμερα και πάλι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να χαρίσω τα βιβλία μου και τη βιβλιοθήκη σας. Κυρία Αμβορή, να τα δώσω. Ναι. Καλά παππούδια για χρεώσεις, πιστεύω. Δεν έγραψα κάτι. Ναι. Έβαλα για την Αϊταλίνη εδώ, οπότε δεν την πάρετε τούτη. Ωραία. Έβαλα την ξανά, εντάξει. Να δεχτείτε τα λουλούδια της αγάπης μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και τα χαιρομιστικό με το σχολείο μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και ευχόμαστε και σε νέες πνευματικές και ποιητικές δημιουργίες και να ανέβουμε την νεολαία. Ευχόμαστε να είστε πάντα υγιείς και να συνεχίσετε. Παιδιά, ευχαριστώ. Γράψετε, στείλετε μου ένα δω αν θέλετε, θα χαρώ πάρα πολύ.